μια πολύ συγκινητική ημέρα, γιατί είναι η μέρα που τα παιδιά σας θα πάρουν τα πιστοποιητικά τους. Είναι μια επιβράβευση στην προσπάθεια που έχετε κάνει όλοι μαζί, γιατί είναι μια προσπάθεια ετών και δεν την κάνει μόνο το παιδί που φυσικά είναι ο πρωταγωνιστής, αλλά από πίσω είναι και οι γονείς που στηρίζουν, που τρέχουν. Μην τρέχετε.